Καλημέρα και καλησπέρα φίλες και φίλοι του καναλιού μου Divine Time. Τι κάνετε, πώς μου είσαστε? Ελπίζω να είστε κάπου που να περνάτε καλά, να περνάτε όμορφα, να διασκεδάζετε. Είναι καλοκαιράκι, οπότε βγείτε έξω, ανοιχτείτε, βγείτε με φίλους, διασκεδάστε και μη στενοχωριέστε για τίποτα. Λοιπόν, να πω τα πολλά μου ευχαριστώ που με στηρίζετε, που κάνετε εγγραφές, που κάνετε like, που μου στέλνετε ωραία μηνύματα. Σας ανταποδίδω και σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σας. Όσοι θέλετε να κάνετε εγγραφή, πατήστε. Εκεί στην περιγραφή έχω βάλει που μπορείτε να πατήσετε για να κάνετε την εγγραφούλα σας. Είναι δωρεάν, δεν κοστίζει τίποτα και βοηθάτε κιόλας. Λοιπόν, σήμερα θα κάνουμε ένα pick a card για να δούμε αν έρχεται παλιός ή νέος έρωτας. Παλιός ή νέος έρωτας λοιπόν στη ζωή σας. Εγώ θα ήθελα να βγει κάτι, παιδιά, είτε έτσι είτε αλλιώς, για να υπάρχει και ενδιαφέρον, δηλαδή να μην βγει ότι δεν θα γίνει τίποτα, δεν θα έρθει κανείς και ποτέ και πουθενά. Θέλω κάτι να μου βγάλουν εδώ οι κάρτες, είτε έτσι είτε αλλιώς, και έχω βγάλει 2 καρτούλες εδώ για να επιλέξετε πακέτο. Η πρώτη καρτούλα είναι ο Thinker. Είναι αυτή εδώ η κάρτα που βλέπετε εδώ πέρα, το μυαλό εδώ μέσα έχει πάρει φωτιά. Ο νους, οι ιδέες που κατεβαίνουν, γεννάει πολλές ιδέες σε αυτό το μυαλό, είναι πολύ δημιουργικό και έξυπνο και έχει πάρει φωτιά το κεφάλι του εδώ πραγματικά. Βέβαια εμένα μου βγάζει και λίγο τον υπεραναλυτικό, οπότε αν είστε ένας υπεραναλυτικός νους, σας ταιριάζει. Δείτε το λοιπόν, αν σας κάνει κάτι. Και η δεύτερη καρτούλα είναι το Faith. Αυτή εδώ η φιγούρα, όπως βλέπετε, έχει δεμένα τα μάτια και γύρω της διάφορες έτσι προκλήσεις και θέματα της επιτίθενται, ας πούμε. Αλλά εκείνη κρατάει την πίστη της, κρατάει την αλήθεια στον εαυτό της, την πίστη στον εαυτό της και όλα αυτά τα αντιμετωπίζει και δεν την αγγίζουν. Είναι η πίστη λοιπόν, το faith. Οπότε διαλέξτε ποια από τις δύο θέλετε. Και εγώ θα ξεκινήσω με τον Thinker. Τις βάλω εδώ. Με τον Thinker θα πάρω αυτή την τράπουλα για να δούμε τι γίνεται λοιπόν στη ζωή σας. Αν θα έρθει ένας παλιός ή νέος έρωτας, ξέρετε ότι πλησιάζει και ο ανάδρομος Ερμής, σε λίγες μέρες θα έχουμε. Είναι αυτός που φέρνει άτομα από το παρελθόν πάλι στη ζωή μας, καμιά φορά, γιατί πρέπει είτε να το τελειώσουμε οριστικά, είτε να το επανεξετάσουμε, είτε αν συντρέχουν λόγοι, αν έχουμε θεραπεύσει κάποια κομμάτια του εαυτού μας, ίσως και εκείνος να το έχει κάνει, όμως θα ήταν καλό, τότε μπορεί να δώσουμε και άλλη ευκαιρία. Ανάλογα λοιπόν ο καθένας τι έχει ζήσει. Λοιπόν, για να δούμε λίγο εδώ τι γίνεται με σένα. Έχω το 8 των ράβδων. Βλέπω δυναμική ενέργεια εδώ σε ένα δυναμικό πολύ ζευγάρι, γιατί έχω τον αυτοκράτορα και την αυτοκράτηρα μαζί. Άρα εδώ πέρα, επειδή οι κάρτες που ζήτησα εδώ στην αρχή είναι για το παρελθόν, μπορεί να μου δείχνει μια έντονη κατάσταση μεταξύ ενός ζευγαριού να υπήρχε. Δεν αποκλείεται εδώ το άτομο που σας απασχολούσε στο παρελθόν, τουλάχιστον ήταν και μεγαλύτερης ηλικίας. Μπορεί να υπήρχε και δέσμευση σοβαρή ή και γάμος μεταξύ σας. Η ενέργεια, έτσι επειδή έχω το οχτάρι εδώ πέρα, θα έλεγα ότι είναι ζωντανή ακόμα και στην παρούσα φάση σας. Δηλαδή, ναι μεν είναι για το παρελθόν αυτές οι κάρτες, αλλά
Βλέπω ότι υπάρχει δυναμικότητα αυτής της σχέσης και είναι έντονη και στο τώρα. Έτσι, δεν είναι κάτι που πέθανε, ξεχάστηκε, αφέθηκε. Κάτι εδώ βγάζει και για το παρόν. Για να δούμε. Υπότις, 2 ράβδο. Βασίλισσα ξυφών, 2 ξυφών και άσος πέλων. Εδώ βλέπω μια κατάσταση που κάποιος αισθάνεται ότι πρέπει να κινηθεί προς κάποια κατεύθυνση, πρέπει να πάρθει κάποια απόφαση, πρέπει να γίνει κάτι. Έχει μπει σε μια περίοδο, σε μια φάση που θα πρέπει κάτι να γίνει. Απλά κάποιος εδώ, και εγώ βλέπω ότι πρόκειται για το άλλο άτομο, δεν είναι τόσο σίγουρος για το ποια οδό να ακολουθήσει, ποια απόφαση να πάρει και το τι πρέπει να κάνει ακριβώς. Ναι, μεν υπάρχει μια δυνατή αίσθηση ότι πρέπει τα πράγματα να κινηθούν προς κάποια κατεύθυνση, αλλά δεν είναι σίγουρος να πάει αριστερά ή δεξιά, ποιον τρόπο προσέγγισης. Μπορεί κάποιος να θέλει να ακολουθήσει, παράδειγμα, να αφήσει κάτι πίσω του, έτσι, ή να το ξαναπροσπαθήσει και να είναι σε αυτό το σταυροδρόμι όπου υπάρχει η αναποφασιστικότητα. Ναι, μεν η διάθεση να κάνω κάτι, αλλά είμαι και αναποφάσιστος. Και το ίδιο βλέπω και από την δική σου την πλευρά, γιατί και εδώ η Βασίλισσα των Ξυφών με το διάρρη μου δείχνει ότι και εσύ έχεις διλήμματα μέσα σου και εσύ πρέπει να δεις, να αποφασίσεις για κάτι, αλλά προς το παρόν είναι σαν να το έχεις αφήσει, σαν να μην θέλεις να το δεις, κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις ή κάνεις πως δεν ξέρεις τι συμβαίνει. Γιατί, όπως σου είπα και πριν, αυτή η σχέση είναι ακόμη ενεργή, όχι με την έννοια ότι είστε μαζί, αλλά η ενέργεια αυτής της σχέσης κυκλοφορεί ακόμη ανάμεσά σας. Αλλά σίγουρα το άλλο άτομο κρατάει μια στάση πιο σκληρή, θα έλεγα, απέναντί σου και πιο συγκρατημένη, γιατί έτσι είναι ο χαρακτήρας του ή έτσι πρέπει, είναι πιο εγωιστής, αλλά και εσύ έχεις βρει κάποια πατήματα δικά σου εδώ, γιατί είσαι αυτοκράτηρα εδώ βλέπω, που σημαίνει ότι και εσύ ξέρεις τι σου γίνεται και τι θέλεις. Δεν γίνεσαι εύκολα υποχείριο εδώ μιας κατάστασης και σαφώς μελετάς τις κινήσεις σου και αυτά τα θέλω σου πολύ καλύτερα από πριν. Εξού και η κάρτα του Thinker που είπαμε προηγουμένως, που κατεβάζει ιδέες, είναι ένα άτομο έξυπνο, ταιριάζει πάρα πολύ εδώ με ζώδιο του αέρα παράδειγμα, έτσι, και με την Βασίλισσα που έχω εδώ πέρα, που βγάζει τη μαχητικότητά της, την εξυπνάδα της, το μυαλό της μπροστά, είναι σε εγρήγορση, αλλά στην προκειμένη περίπτωση και εσύ βρίσκεσαι περισσότερο σε κατάσταση του να μην θέλεις να κάνεις κάτι, έτσι, να θέλεις λίγο να μείνεις στην ησυχία σου εδώ σε αυτή την φάση, ενώ αυτός είναι πιο πολύ με το αντίστοιχο δικό του διάρρη, πιο πολύ στη φάση να κάνει κάτι, πρέπει να κάνει κάτι, απλά δεν ξέρει τι, ενώ εσύ δεν θέλεις να κάνεις κάτι. Έτσι, απλά λειτουργείς λίγο με το μυαλό και θέλεις την ηρεμία σου. Ο άσος των κυπέλων βέβαια εδώ δείχνει ότι υπάρχει κάτι στην καρδιά σου, δεν έχει σβήσει εδώ κάποιο κεφάλαιο, δεν έχει ξεχαστεί, υπάρχουν κάποια αισθήματα, μπορεί και από τη δική του την πλευρά και από τη δική σου, πάντως υπάρχει εδώ πέρα το αίσθημα αυτό ενός έρωτα, κάτι που υπάρχει στην καρδιά σου και δεν έχει τελειώσει ακόμη για σένα ή για αυτόν. Ωραία, πάω να προχωρήσω λοιπόν, να δω, εφόσον εδώ υπάρχει ήδη κάποιος, θέλω να δω εξέλιξη. Φεύγει αυτός και έρχεται κάτι άλλο αργότερα ή επιστρέφει αυτός ο άνθρωπος τελικά στη ζωή σου. Για να το δούμε.
Έχω την αρχιέρεια, υπότης των ράβδων, υπότης ξυφών, 10 ξυφών και 10 πεντάκτηνο. Εδώ στην επόμενη φάση που εμφανίζεσαι σαν την αρχιέρεια, θα έλεγα ότι είναι σαν συνέχεια του 2 των ξυφών, δηλαδή η ενέργειά σου μεγαλώνει ακόμη περισσότερο και γίνεσαι μια γυναίκα λίγο πιο απροσπέλαστη και λίγο πιο απομακρή και λίγο πιο, πώς να σου πω, κατανοείς πολύ περισσότερο τον εαυτό σου και τις βαθύτερες σου επιθυμίες εδώ. Υπάρχουν πράγματα που κρύβεις μέσα σου, τα οποία δεν τα εξομολογείς ούτε στους άλλους, ούτε στον εαυτό σου ίσως μόνο μπορεί, εκεί, γιατί μια αυτογνωσία εδώ την έχεις και ξέρεις τι σου γίνεται, αλλά στους άλλους δεν αφήνεις να δούνε τον εσωτερικό σου κόσμο, τι κρύβεις μέσα στη ψυχή σου και όλα αυτά. Και εδώ πέρα σίγουρα βλέπω την προσπάθεια να σε πλησιάσει κάποιος, ενδεχομένως να είναι και αυτός ο ίδιος άνθρωπος, αλλά θα μπορούσε να είναι και από κάποιους άλλους, έτσι, που σου κάνουν κάποιο φλερτ, κάποια προσπάθεια να σε προσεγγίσουν άλλα άτομα, παράδειγμα να έχεις κάποιες επικοινωνίες και τα λοιπά, αλλά ενδεχομένως να είναι και από τον προηγούμενο άνθρωπο που είδαμε, ο οποίος σκέφτεται να κάνει μία κίνηση και μπορεί να την κάνει, αλλά δεν έχει το πλάνο του, δεν είναι ολοκληρωμένο. Η ενέργειά του δεν είναι συγκεκριμένη. Έρχομαι να σου πω αυτό, παράδειγμα, το συγκεκριμένο θέλω να κάνουμε αυτό κτλ. Είναι λίγο, εντάξει, έχω μια ιδέα, λίγο να την πετάξω, λίγο να σου στείλω και να πετάξω έτσι κάνα μήνυμα εκεί πέρα χωρίς νόημα, απλά και μόνο για να αρχίσουμε την κουβεντούλα, κάπως έτσι, ενώ εσύ περιμένεις κάτι πιο σοβαρό εδώ πέρα, μια κίνηση πιο συγκεκριμένη, με πιο σοβαρό σκοπό, να στο πω και έτσι. Γιατί έχω και το δεκάρι εδώ πέρα, που σημαίνει ότι εσύ θέλεις κάτι σταθερό, κάτι σοβαρό, αλλιώς αφήστε με στην ησυχία μου, κάπως έτσι βλέπω. Έχω και το δεκάρι που δείχνει ότι δεν σου αρέσει αυτός ο τρόπος προσέγγισης, δεν σε κάνει να νιώθεις καλά. Αντίθετα, σε κάνει λίγο να πονάς και σε ρίχνει, γιατί βλέπεις ότι τελικά δεν υπάρχει κάτι σοβαρό εδώ πέρα. Και αυτό το βγάζω και από τις δύο απόψεις, έτσι, είτε σε πλησιάσει αυτός πάλι, είτε κάτι άλλο έρθει. Σε όλες και στις δύο περιπτώσεις, εσύ δεν αισθάνεσαι καλά και ότι μπορείς να προχωρήσεις με αυτό, γιατί η ενέργεια δεν σου βγάζει κάτι της προκοπής, να στο πω και έτσι. Είναι λίγο αμπλαούμπλα, ενώ εσύ εδώ πέρα ξέρεις τι θέλεις, έχεις γνωρίσει τον εαυτό σου και τα θέλω σου και κάτι δεν σε γεμίζει εδώ. Οπότε νιώθεις την απογοήτευση αυτή και πονάς ακόμη περισσότερο, γιατί βλέπεις ότι αυτό το άτομο πάλι συνεχίζει τα ίδια και δεν σου φέρνει τέλος πάντων αυτό που επιθυμείς, να σου πει κάτι καλό, ξέρω εγώ, πάμε στο επόμενο επίπεδο, κάτι τέτοιο. 5 κούπα, 3 κούπα, 8 πεντάκρινο και η δικαιοσύνη. Πάλι αυτά έτσι ολοκληρώνουν αυτό που λέω εδώ στο άνοιγμα. Είναι η απογοήτευσή σου, γιατί εσύ εδώ για να ξανανιώσεις χαρά με κάποιον, να ξαναμπείς σε ένα κλίμα έτσι χαράς, έρωτα, διασκέδασης με κάποιον άνθρωπο, αυτός ο άνθρωπος θα πρέπει να ρίξει πολλή δουλειά εδώ πέρα. Θα πρέπει να γίνει δουλίτσα. Δεν μπορεί να είναι έτσι του πεταματού και γρήγορο και επιφανειακό. Πρέπει να χτίσει κάτι. Εδώ με την δικαιοσύνη πρέπει να μπουν κάποιες δομές. Πρέπει τα πράγματα να υποθούν με ειλικρίνεια. Και είναι και ότι, ξέρεις κάτι, δεν μπορείς να κάνεις εσύ ό,τι θέλεις. Πρέπει να υπάρχει κάποια δομή, ένα έτσι μικρό δικαστήριο
όπου τα πράγματα να μπουν στη θέση τους και να βγουν οι κανόνες και τα έτσι και τα αλλιώς και τι πρέπει να γίνει και πώς θα γίνει και σοβαρέψου επιτέλους. Αν θέλεις να κάνουμε κάτι καλό και μακροχρόνιο και να το χτίσουμε και να το φτιάξουμε, αυτό επιζητάς. Την ασφάλεια, το χτίσιμο, τη δομή, για να μπορέσεις εκεί να νιώσεις ελεύθερη και να δημιουργήσεις με τον άλλον. Έτσι, για να φύγει και να φύγει από πάνω σε αυτή η στενοχώρια και η απογοήτευση. Ωραία. Λοιπόν, αυτά λοιπόν για το πρώτο το πακέτο. Ελπίζω πήρατε τα μηνύματα που θα θέλατε και που σας αντιστοιχούν και τα μαζεύω και επιστρέφω με το δεύτερο πακετάκι. Πάμε για όσους επέλεξαν το δεύτερο πακέτο με το Faith. Να δούμε τι γίνεται, αν έρχεται παλιός ή νέος έρωτας. Να θυμίσω ότι για προσωπικά ανοίγματα μου στέλνετε στο email που έχω στην περιγραφή για να δούμε τη δική σας περίπτωση που είναι μόνο για σας. Εδώ παίρνετε γενικές ερμηνείες, βλέπετε περισσότερα έτσι πράγματα, κάποια μπορεί να σας κολλάνε, κάποια όχι, γιατί δεν γίνεται να είναι όλα για όλους. Στο προσωπικό άνοιγμα όμως βλέπουμε μόνο τη δική σας περίπτωση. Λοιπόν, και έχω τον τρελό. 3 των ράβδων και 6 των ξυφών. Εδώ για το παρελθόν εδώ, βλέπω ότι υπήρχε μία ενέργεια μεταξύ σας, λίγο χαλαρή στο παρελθόν, λίγο χαλαρά τα πράγματα, λίγο ανώριμα. Ήταν μία σχέση χωρίς δεσμεύσεις, ήταν μία σχέση που είχες μία σχέση μάλλον ή ακόμη και αν δεν είχες σχέση, ήταν έτσι ο τρόπος της ερωτικής σου ζωής, παράδειγμα. Μπορεί να μην ήταν με ένα συγκεκριμένο άνθρωπο, αλλά ήταν κάπως έτσι. Δηλαδή χωρίς να προκύπτουν σοβαρές σχέσεις, χωρίς να υπάρχουν δεσμεύσεις ή οι άνθρωποι που συναντούσες δεν θέλανε κάτι τέτοιο, δεν θέλανε κάτι πιο σταθερό ή σοβαρό και ήταν λίγο πάμε και ό,τι γίνει, δεν ξέρω τι θα γίνει, εντάξει δεν έγινε και κάτι ας πούμε, θα βλεπόμαστε μία στο τόσο, δηλαδή υπήρχε μία χαλαρότητα στις σχέσεις σου στο παρελθόν, είτε μπορεί να ήταν μια συγκεκριμένη που ήσουν έτσι, είτε γενικότερα, σου λέω. Είτε επειδή οι άλλοι το αποφάσιζαν και εσύ ακολουθούσες αυτό που θέλανε, είτε γιατί και εσύ είχες αυτό το σκεπτικό. Πήγαινες με αυτό, ότι εντάξει δεν θέλω και πολλά. Άλλαξε όμως εδώ κάτι, γιατί έχω το τριάρι που σημαίνει ότι υπάρχει κάποια απόφαση, κάτι είδες εδώ πέρα, κάτι συνειδητοποίησες και κάτι αποφάσισες. Ίσως ότι αυτό δεν σου ταιριάζει πια, δεν θέλεις να συνδέεσαι έτσι με τους άλλους, δεν σου αρέσει αυτή η σύνδεση, δεν θέλεις να είναι όλα ελαφριά, έτσι, θέλεις να κάνεις κάτι πιο σοβαρό ή να βρεις κάποιον άνθρωπο που να είναι πιο σωστός, να σου δείξει περισσότερα πράγματα, να είναι εκεί για σένα. Αποφάσισες ότι θέλεις να συνδέεσαι πιο σοβαρά και να έρχεσαι πιο κοντά με τον άλλον, έτσι να έχεις περισσότερη οικειότητα και όχι αυτό το φευγαλαίο. Και έτσι έπραξες κιόλας, έφυγες από μια κατάσταση που ήταν έτσι ή από καταστάσεις που ήταν έτσι και δεν σε γέμιζαν. Έχει αλλάξει η πορεία σου εδώ, έχεις αλλάξει ρότα και πας να βρεις κάτι άλλο, κάτι πιο στα μέτρα σου, κάτι πιο που να σου αρέσει και να γεμίζει την καρδιά σου και πιο κοντά στα όνειρά σου. Έτσι. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. 5 πεντάκτηνο, 10 ράβδο. Άσος ξυφών, 3 ξυφών και άσος κυπέλων. Να, το βγήκε και πριν, έτσι, τελευταίο εδώ. Αυτός ο δρόμος που ακολούθησες και πήρες εδώ, ομολογουμένως σε έχει αφήσει σε μοναξιά.
δεν είναι εύκολος ο δρόμος αυτός, γιατί ψάχνεις κάτι ανώτερο και το ανώτερο, παιδιά, δεν είναι τόσο εύκολο να το βρούμε, δεν θα μας χτυπήσει την πόρτα εδώ έτσι αύριο μεθαύριο. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε κάποιους δαίμονες, πρέπει να παλέψουμε λίγο και με τη μοναξιά και με τη στενοχώρια και με την πίκρα και με όλα αυτά τα δύσκολα συναισθήματα, γιατί βλέπουμε πολλές φορές ότι, ξέρω εγώ, η ζωή μου τώρα είναι άδεια και τι θα κάνω και δεν βρίσκω κανέναν, γιατί αναζητώ το τέλειο και δεν υπάρχει και δεν το βρίσκω και όλα αυτά. Είναι πάρα πολύ αντιπροσωπευτικό εδώ της κάρτας Faith που επέλεξες, γιατί όπως σου είπα και στην αρχή, αυτή εδώ η φιγούρα βάλετε έτσι από πολλά πράγματα και συναισθηματικά και στο πεδίο της έρχονται. Όπως και εδώ, όλες αυτές οι κάρτες δείχνουν τη δυσκολία σου, αυτή τη δυσκολία που περνάς τώρα, γιατί αυτό που θέλεις δεν το εγκαταλείπεις σαν ιδέα, σαν όραμα, σαν στόχο. Συνεχίζεις εδώ, θες να βρεις την αλήθεια σου, υπάρχει ο άσος των ξυφών που σημαίνει ότι εσύ θα επιμείνεις και επιμένεις στην αλήθεια και στην ειλικρίνεια και ναι μεν κουβαλάς τον πόνο, τη στενοχώρια, τη θλίψη από ό,τι πέρασες μέχρι τώρα στη ζωή σου, αλλά υπάρχει εδώ και ο άσος των κυπέλων που δείχνει ότι μέσα σου υπάρχει αυτό το κλακ, το κλικ, δεν ξέρω πώς να σου το πω, που έχεις την αγάπη και θέλεις κάπου να την δώσεις. Θέλεις κάπου να την δώσεις, να την εναποθέσεις σε κάποιον, να την χαρίσεις, να την δώσεις αυτή την αγάπη και την καρδιά που χτυπάει εδώ. Αλλά μέχρι στιγμής εδώ και με τις παρούσες κάρτες δεν έχει βρεθεί κάτι ακόμη. Έχεις την πίστη φυσικά, όπως είδαμε στην κάρτα σου εδώ στην Faith. Υπάρχει, πιστεύεις στον εαυτό σου, πιστεύεις στην αλήθεια σου, άσος των ξυφών μιλάει εδώ. Και ναι μεν κουβαλάς δύσκολα συναισθήματα, βάρος προηγούμενων σχέσεων, προδοσίας ίσως, αδιαφορίας από ανθρώπους. Κουβαλάς εδώ, το βάρος αυτό, παιδιά, το νιώθω μέσα μου, τι να σου πω τώρα. Το κουβαλάς πάντως. Αλλά η ελπίδα σου δεν σε έχει αφήσει. Για να προχωρήσω λίγο να δω, έτσι με μελλοντικές ενέργειες, τι γίνεται εδώ πέρα. Τι μπορεί να βρεθεί στο δρόμο σου. Ο μάγος, η αρχιέρεια πάλι, μπράβο, 7 των κυπέλων, 10 ξυφών και υπότης ξυφών. Ο μάγος με την αρχιέρεια εδώ, παιδιά, κάνει ένα πολύ ωραίο και δυνατό ζευγάρι, να ξέρετε. Είναι τα πιο ωραία και δυνατά ζευγάρια της Μεγάλης Αρκάνα. Και εδώ εγώ θα έλεγα ότι μέσα σου υπάρχει η δύναμη της υλοποίησης. Έχεις πολύ μεγάλη δύναμη και πίστη μέσα σου να καταφέρνεις και να υλοποιείς τα πράγματα που θέλεις. Απλώς να έχεις ψάξει έτσι τον εαυτό σου και εσύ, τον εσωτερικό σου εαυτό, και έχεις καταλάβει τις αλήθειες σου και όλα αυτά. Όμως υπάρχει ένα ενδεχόμενο εδώ πέρα να είσαι και λίγο μπερδεμένη από διάφορα που μπορεί να συμβαίνουν στο δρόμο σου, από διαφορετικές επιλογές που μπορεί να παρουσιάζονται και καμιά φορά μπορεί να θολώνει αυτό το τοπίο, να θολώνει το μυαλό σου και να μην μπορείς να αποφασίσεις ή να μην ξέρεις τι θέλεις, και όλο αυτό να μπερδεύεται μέσα σου, γιατί είναι σαν να πιστεύεις ότι μπορείς να κάνεις πολλά, έχεις τη δύναμη να κάνεις πολλά, αλλά τι να κάνεις, τι να κάνω, λες από όλα αυτά, τι να επιλέξω. Όμως εγώ θα έλεγα εδώ ότι κάποια στιγμή ξυπνάς, σηκώνεσαι
έχεις φτάσει πια στο τέρμα, είναι το 10 των ξυφών εδώ, δεν πάει παρακάτω, ό,τι ήταν να μάθεις το έμαθες, σχετικά με τα προηγούμενά σου λάθη, με τις προηγούμενες σου εμπειρίες, και κάτι εδώ μέσα ξυπνάει ξανά. Είναι ο υπότης των ξυφών που ενδεχομένως δείχνει την ενέργειά σου πάλι να ξυπνάει και να θέλει να ανακαλύψει καινούρια πράγματα, και δεν αποκλείεται εδώ να έχεις και κάτι καινούριο που να σου έρθει μέσω κάποιας επικοινωνίας, το οποίο μπορεί όντως να σου παρουσιάζεται μπορεί να σου παρουσιάζεται έτσι σαν μια περίπτωση ενός ανθρώπου ο οποίος έχει πάρα πολλά προσόντα από αυτά που θέλεις, από αυτά που ζήτησες και έκανες έτσι το manifesting σου, και να εμφανίζεται έτσι με μια εικόνα που λες αυτός είναι ρε παιδιά, αυτός είναι. Απλά σου λέω, είσαι και λίγο μπερδεμένη και θολωμένη και δεν ξέρεις αν το ένστικτό σου θα σε οδηγήσει σωστά. Όμως η αρχιέρεια βασίζεται στην διαίσθησή της πάρα πολύ, και το ίδιο σου προτείνω να κάνεις και εσύ εδώ. Βασίσου στην διαίσθησή σου για να καταλάβεις, να νιώσεις, να αισθανθείς αν αυτό το καινούριο που έρχεται εδώ μπροστά σου, αν είναι όντως αυτό που θέλεις και δεν το βλέπεις μέσα από ροζ γυαλιά, έτσι, ή μέσα από τις προηγούμενες πληγωτικές σου καταστάσεις και δεν το αναγνωρίζεις. Έτσι, γιατί υπάρχει και αυτός ο φόβος όταν είμαστε έτσι. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε και ποιος είναι τελικά για μας ή όχι. Όλους τους βλέπουμε στραβούς και χάλια. Κατάλαβες τι εννοώ. Για να δω λίγο παρακάτω. Ωραία. Ναι, εγώ τη βλέπω εδώ παιδιά την καινούργια ευκαιρία που παρουσιάζεται με τον ακόλουθο και βλέπω ότι αυτό που πέρασε στο τελευταίο στάδιο δηλαδή, που είναι ο θάνατος εδώ, που είναι και από το δεκάρι των ξυφών αντίστοιχα, έρχεται πλέον μία αναγέννηση μέσα από τις τάχτες σου. Βγαίνεις από εκεί πολύ πιο καινούριος, ανασταίνεσαι, πώς να σου το πω. Εδώ υπάρχει η διάθεση ξανά να δημιουργήσεις, γιατί βλέπεις ότι πάει κάτι να γίνει το οποίο έχει βάσεις, έχει δουλευτεί ή έχεις δουλέψει εσύ πολύ με τον εαυτό σου και πλέον είσαι σε κατάσταση που να είσαι έτοιμη έτσι να υποδεχτείς κάποιον, ο οποίος με το οχτάρι εδώ και δίπλα την αντρική φιγούρα, σου λέω πως έρχεται με κάποιο μήνυμα, με κάποια επικοινωνία, κάπου τον γνωρίζεις, μπορεί μέσα από τη δουλειά σου, γιατί έχω και το οχτάρι εδώ πέρα, μέσα από τη δουλειά, από τον εργασιακό χώρο, μέσα από κάπου που περνάς πολλές ώρες ίσως και ασχολείσαι με κάτι. Μέσα από εκεί λοιπόν εγώ βλέπω μια γνωριμία που, όπως σου είπα και προηγουμένως, μπορεί να έχει πολλά από τα χαρακτηριστικά που ζήτησες. Να είναι αυτός ο άνθρωπος να έχει πάρα πολλά από αυτά που λες και να μην πιστεύεις κι εσύ ότι είναι αληθινό αυτό που βλέπεις μπροστά σου. Όμως και εσύ έχεις δουλέψει για αυτό το θέμα και έχεις περάσει πολλά και έχεις δώσει τα διαπιστευτήριά σου ότι μπορείς να το υποστηρίξεις τώρα αυτό που έρχεται στη ζωή σου, γιατί πέρασες από θάνατο εδώ μεγάλο, σε εισαγωγικά, που σημαίνει ότι πήρες τα μαθήματά σου, πέρασες όλη αυτή τη διαδικασία της κάθαρσης, έχεις αλλάξει το μέσα σου ριζικά, μεγάλα μαθήματα έχεις πάρει και έχεις ανανεωθεί, είσαι έτοιμη δηλαδή για το καινούριο, σε περιμένει εδώ πέρα. Και φαντάζομαι και εγώ με τις κάρτες που βλέπω εδώ ότι ναι, δεν αποκλείεται να είναι κάτι καλό για σένα, οπότε κοίταξε αυτή τη νέα γνωριμία που θα σου τύχει μπροστά σου, στο δρόμο σου, και από εκεί και πέρα βλέπεις. Και εδώ είμαστε να τα αναλύσουμε ξανά.
Αυτά λοιπόν και με το πακέτο 2. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε και θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Να είστε καλά.